Βαλάντης Τάκης και το κανάλι που θα αγαπήσετε. Φίλοι μου, αυτή είναι μια αληθινή ιστορία και την έχει γράψει ο Κωστάκης η Φωνάρα για τον αδερφό του που έχει φύγει νωρίς από τη ζωή, για τον Βασίλη τον Παντή με στυλ καψούρα, και το έχουν γράψει ο Παντέλος ο Πειραχτηρής και ο Γιάννης ο Παντής ο K2. Κωστάκη Φωνάρα, δώσε λίγο πόνο. Mane volta to gene isine sarevon suinime korek mas von kagelde mane o Theo pral furtin te mane kor di como meripe dalinde pes von Vicos de la vida ya brida voy dilitili Mustio premuța voela cate vasi Sokilano dule jar tu oi ti quieres Acana pote sa meneda tu inakadi Και είναι αφιερωμένο σε μία ξέχαστη ψυχή, στο Χρυσοβαλάντι, στον αξέχαστο. Έλα ρε καλό μαχητές από την όμορφη Κατερίνη. Φωτογραφίες μήντρε κατοίκες τα μάνε για πάντα να κατοίκε η φωνή του με να κασούνε τα μάνε πότες μα τη βίστρε φωτογραφίες μήντρε κατοίκε τα μάνε πότες μα τη βίστρε Ahrete vanticano tu le somundar de manes o jalinde ande manchele na ticata lipina so dikhala kana chile pandane sokura yo te la mi de so khasala suye chabe Mane volta to gene χωρίς τη μαγκάρτη τζαβάσμε αγατό μου κίκατη καβέ αγατόν τσέταει να συνελάτσε ο τουβάνα συνέσλα τσοντίβε Χαλάσμα μου κίκατη καβέ Vicos de la vida ya brida voy dilitili Ustio premuța voela cate vasi Sos que sanasa dinamia tui mitri Sarisia dinamia redevla mumidai mitri Sos que sanasa dinamia tui mitri Sarisia dinamia redevla mumidai mitri Vicos de la vida ya brida voy dilitili Ustio premuța voela cate vasi